Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, το σπουδαιότερο και πολυπλοκότερο όργανο στο σύμπαν. Κάποιοι λένε ότι περιέχει 10 δισεκατομμύρια νευρώνες, δηλαδή όσα τα άστρα στο γαλαξία. Άλλοι όμως λένε ότι ίσως έχει πάνω από 100 δισεκατομμύρια. Οι νευρώνες του ανθρώπινου εγκεφάλου μπουν σε μια σειρά, καλύπτουν την απόσταση γης-σελήνης. Πώς αναπτύχθηκε ο ανθρώπινος εγκέφαλος? Η ζωή άρχισε περίπου 3 δισεκατομμύρια χρόνια πριν. Πρώτα σχηματίστηκαν τα φύκη, μετά τα βακτήρια, μετά τα ασπόνδυλα, μετά τα ψάρια και μετά τα ερπετά. «200 εκατομμύρια χρόνια πριν από σήμερα, ο πρωτόγονος εγκέφαλος των τεράστιων ερπετών τα κατέστησε ικανά να επιζήσουν μόνο χάρη στα πρωτόγωνα αντανακλαστικά. Για παράδειγμα, υποστήριζαν με επιθετικότητα την περιοχή τους. Πρωτόγωνα αντανακλαστικά έχει και ο σύγχρονος άνθρωπος. Πριν από περίπου 100 εκατομμύρια χρόνια αναπτύχθηκε ο παλαιοφλοιός. Οι λειτουργίες του είναι λιγότερο πρωτόγονες, συμπεριλαμβάνοντας και συναισθήματα όπως ο δισταγμός και ο φόβος και κάποια πρωτόγονη μνήμη. Για παράδειγμα, σε περίπτωση κινδύνου, το ένστικτο της αυτοσυντήρησης εκδηλώνεται με το πέταγμα. Πριν από περίπου 100.000 χρόνια αναπτύχθηκε ο νεοφλοιός. Αντιπροσωπεύει το 85% της μάζας του ανθρώπινου εγκεφάλου. Τώρα ο άνθρωπος έγινε ικανός να καταλαβαίνει ιδέες. Να κάνει υπολογισμούς, ελέφαντος και ρόπαλο ίσον τροφή, δέρμα και κόκαλα τέχνη.
Χάρη στον ναυπλιό λοιπόν ο άνθρωπος μπορεί να σκέφτεται λογικά και να φέρεται με πολιτισμένο τρόπο. Σχεδόν δηλαδή. Ο ερπετοειδής εγκέφαλος, ο παλαιοφλοιός ή πρωτόγονος φλοιός των θηλαστικών και ο νεοφλοιός του εγκεφάλου του σύγχρονου ανθρώπου. Δυστυχώς η επικοινωνία μεταξύ τους δεν είναι πάντα τέλεια. Με συγχωρείς. Γιατί δεν βλέπεις που πηγαίνεις ανόητε! Δεν θα το αφήσει έτσι αυτό, έτσι, Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Τότε προχωρείτε. Πάμε. Υπέροχα, πλησιάζουμε στο μυαλό. Τώρα θα μπορέσετε να δείτε πώς λειτουργεί αυτό το αξιοθαύμαστο όργανο. Περιέχει δισεκατομμύρια νευρώνες με δισεκατομμύρια νευρικές συνάψεις. Θα το δείτε, είναι κάτι πολύ ασυνήθιστο. Μα πώς μπορούμε εμείς να του φανούμε χρήσιμοι, καθηγητά, αφού ο εγκέφαλος είναι τέλειο όργανο? Είναι τόσο σπουδαίο πια το οξυγόνο γι' αυτό. Πάρα πολύ σπουδαίο, Σφαιρίνη μου. Οι ανάγκες του εγκεφάλου σε οξυγόνο είναι τεράστιες. Χρησιμοποιεί 2.000 λίτρα αίματος την ημέρα. Έτσι παίρνει 60 λίτρα αέρα, δηλαδή το 20% των συνολικών αναγκών του σώματος σε οξυγόνο. Χωρίς εμάς, αν ο εγκέφαλος δηλαδή στερηθεί το οξυγόνο που μεταφέρουμε, ακόμα και για 10 δευτερόλεπτα, λιποθυμάμε, χάνουμε τις αισθήσεις μας. Αν το οξυγόνο κοπεί για μεγαλύτερο διάστημα, ας πούμε για λίγα λεπτά, ο εγκέφαλος θα πάθει ανεπανόρθωτη καταστροφή. Συμβαίνει τίποτα, καθηγητά? Χάσατε το δρόμο σας? Ας πηγαίνουμε. Κουνηθείτε, συνεχίστε να προχωρείτε παρακαλώ. Δεν είναι μέρες εδώ να σταματάτε για κουβέντες. Πιο γρήγορα, γέροι είστε! Θεέ και κύριε, τι κύριε είναι αυτή? Δεν υπάρχει πλέον σεβασμός στους πρεσβυτέρους. Στον καιρό μου τα παιδιά στόμα είχαν και μιλιά δεν είχαν. Να σε βοηθήσω να μεταφέρεις ένα μέρος από το οξυγόνο σου, όμορφη μου Σφαιρίνη. Ευχαριστώ. Ορίστε. Προς όλα τα όργανα και προς όλα τα κύτταρα του αίματος. Επιταχύνατε την κυκλοφορία του αίματος αμέσως. Επαναλαμβάνω, επιταχύνατε την κυκλοφορία του αίματος αμέσως. Παρακαλώ, καλύψατε την επίκουσα παραγγελία που έκανε η καρδιά. Καθηγητά, δεν θα έρθετε μαζί μας? Όχι παιδιά, είμαστε βλέπετε ανεξάρτητοι από το υπόλοιπο σώμα. Ό,τι γίνεται αλλού δεν μας αφορά. Ακόμα και αν έχει σχέση με την καρδιά? Ναι, ο εγκέφαλος δεν υπακούει, διατάζει. Έχει απόλυτη προτεραιότητα, Σφαιρίνη, ακόμη και από την καρδιά. Όχι, εσείς όχι. Εσείς πέραστε από εκεί. Μα γιατί δεν έρχονται μαζί μας? Επειδή το οξυγόνο είναι αυτό που χρειάζεται περισσότερο στον εγκέφαλο, όπως επίσης και ζάχαρα. Αλλά πρέπει να περάσουν από τις ειδικές διόδους που έχουν φτιαχτεί για αυτά. Καθηγητά, πότε θα πλησιάσουμε επιτέλους τους νευρώνες να τους δώσουμε το οξυγόνο? Ποτέ, αγαπητοί μου. Οι νευρώνες είναι πάρα πολύ ευαίσθητοι και δεν γίνεται να έρθουν σε άμεση επαφή μαζί μας. Έτσι το σύστημα που ακολουθούμε είναι λιγάκι διαφορετικό. Ορίστε! Λοιπόν, Πιερό, γεια σου!
μέσα στο άκρο του δενδρίτη, ένας μικρός διαβιβαστής περιμένει να δώσει το μήνυμα κατά μήκος του άξονα. Ευχαριστώ. Πώς διψάει. Εντάξει, θα το μεταδώσουμε. Ο νευροδιαβιβαστής μας φτάνει τώρα στο τέλος του άξονα, που διακλαδίζεται σε πολλές νευρικές απολύξεις. Κάθε νευρικό κύτταρο, νευρώνας δηλαδή, έχει 100.000 νευρικές συνάψεις και όπως μάθαμε ο εγκέφαλος έχει 10 δισεκατομμύρια νευρικά κύτταρα. Προσπαθείτε να φανταστείτε πόσες νευρικές συνάψεις υπάρχουν. Δοκιμάστε να πολλαπλασιάσετε τα παραπάνω δύο νούμερα. Οι μικροί χημικοί διαβιβαστές φτάνουν τώρα στο πυρήνα του νευρώνα και δίνουν το μήνυμά τους για επεξεργασία. Λοιπόν, τι ζητάνε πάλι? Ο Πιερό διψάκι. Ναι, έχει σκάσει. Να ζητήσουμε να επιτεχύνει την αναπνοή, κύριε, όπως να αυξηθεί η θερμοκρασία. Θα στείλουμε μηνύματα στην καρδιά, στους πρέπονες και στο διάφραγμα. Δεν τα είπα καλά, Τελειώσατε με την επιδειξιομονία σας. Η δουλειά σας είναι να μεταδώσετε το μήνυμα στο προμήκη μυελό. Το καταλάβατε, τα υπόλοιπα θα τα αναλάβει αυτός. Άντε λοιπόν. Ζάκχαρα για τη φλοϊκή ζώνη ρο 12. Διοπερατότητα ιόντων ανεπαρκή στον τομέα 20.083. Αποστέλουμε νευροδιαβιβαστές. Κύριε, τι θα Δώστε κάνουμε? μήνυμα στον υποθάλαμο να διατάξει τον Πιερό να πιει. Κατάλαβες? Όχι, μη χάνετε χρόνο με αυτό, δεν είναι πολύ επίγον. Κοίτα, ήδη είπαμε να ανέβει η θερμοκρασία του. Και παραγγείλαμε και εφίδρωση και την επιτάχυνση της αναπνοής. Τώρα εκεί. Εγώ επιμένω λοιπόν ότι πρέπει να δοθεί διαταγή να πιει. Όχι να ζητήσουμε από την καρδιά να επιτανικίνει τους χτυπούς της. Και στους πνεύμονες να αποπνέουν εντονότερα και το Όχι, κέντρο όχι, δεν μπορούμε να ζητήσουμε τόσα πράγματα συγχρόνως. Πρέπει να θέσουμε προτεραιότητες. Αχ, τι ανόητος. Ο ανόητος είσαι εσύ. Σταματήστε ανόητοι. Λοιπόν, περιμένετε. Θα τα στείλουμε όλα αυτά στον πρόστιο εγκέφαλο και αυτός θα πάρει τις αποφάσεις του. Σωστά, τι καλή ιδέα. Μπράβο. Και τότε εμείς σε τι θα χρησιμεύσουμε? Αμάν, αυτοί οι νευροδιαβιβαστές είναι πολύ γρήγοροι. Ναι, τουλάχιστον 1000 φορές γρηγορότερο από εμάς. Ναι, αλλά αυτή είναι μόνο η διαβίβαση των εντολών. Κάθε εντολή εξαρτάται από την προηγούμενη γνώση, μνήμη, εμπειρία και λογική. Πώς καταφέρνει ο εγκέφαλος να ξέρει τόσα πράγματα? Αυτό, Σφαιρίνη μου, είναι το μεγάλο μυστικό του εγκεφάλου. Η ποσότητα των δεδομένων που μπορεί να αποθηκεύσει ξεπερνάει κάθε φαντασία. Αχ, πες μας σε παρακαλώ περισσότερα γι' αυτό, καθηγητά. Για να δούμε. Προχωρήστε παρακαλώ, προχωρήστε. Ο εγκέφαλος λαμβάνει πληροφορίες από όλες τις αισθήσεις, όπως επίσης και από όλα τα όργανα. Μετά κατανέμει αυτές τις πληροφορίες στους νευρώνες του, τα νευρικά του κύτταρα δηλαδή. Πιστεύετε ότι αυτό συμβαίνει πάνω κάτω ως εξής? Ναι, έτσι ακριβώς.
Μεταδώσατε πόνο. Πρέπει να καταγράψουμε ότι το αγκάθι τσιμπάει. Αουτς! Γράψτε ότι το τσίμπημα του αγκαθιού πονάει. Το τσίμπημα από αγκάθι οδηγεί σε τραύμα που τρέχει αίμα. Παρακαλώ αρχίσετε την παραγωγή πρωτεϊνών για την αποθήκευση αυτής της πληροφορίας. Πού είναι λοιπόν αυτές οι πρωτεΐνες? Πρέπει να βιαστούμε γιατί οι πληροφορίες που πρέπει να αποθηκευτούν φτάνουν κιόλας. Από εδώ πρωτεΐνες. Από εδώ για τον πόνο παρακαλώ. Για το αίμα θα πάτε ευθεία. Ευθεία είπα. Το αίμα είναι κόκκινο, από εδώ παρακαλώ. Το αίμα από εδώ. κολλάει, από εδώ παρακαλώ. Το αίμα από εδώ. Από εδώ Το αίμα από παρακαλώ. εδώ. Εδώ τα καφτάνια! Όπα! Δεν φαίνεται και τόσο περίπλοκο. Απλό ακούγεται. Όχι, Σφαιρίνη μου, δεν είναι καθόλου απλό. Γιατί όταν σε τσιμπάει ένα αγκάθι, οι νευροδιαβιβαστές που σας είπα ότι μεταφέρουν τις αναγκαίες πληροφορίες στον εγκέφαλο για αποθήκευση δεν είναι μόνο τόσοι λίγοι. Όχι, είναι χιλιάδες. Και ο καθένας τους έχει διαφορετική πληροφορία. Οι πληροφορίες για αυτή τη σταγόνα αίματος θα αποθηκευτεί κάτω από αμέτρητες επικεφαλίδες όπως μυρωδιά, γεύση, θερμοκρασία και σύσταση. Τριαντάφυλλο, γράψτε ότι μυρίζει ωραία. Γράψτε ότι είναι απαλό. Ξέρετε τι τριαντάφυλλα είναι όμορφα. Α, γιουπί. Γράψτε ότι το τριαντάφυλλο είναι ελαφρύς αυτερό.
Γράψτε ότι είναι ευαίσθητο. Προσοχή, τα αγκάθια τσιμπούν, γράψτε κι αυτό. Δεν είναι είναι ροζ. Όχι, κόκκινο! Είναι ροζ. Όχι, ροζ. Σταματήστε το καυγά, γιατί έχετε όλοι δίκιο. Τα τριαντάφυλλα έχουν όλα αυτά τα χρώματα που είπατε και ακόμα περισσότερα. Όλα τα χρώματα που είδε πρέπει να καταγραφούν. Κουνηθείτε λοιπόν. Μα καθηγητά, πώς καταφέρνει ο εγκέφαλος να αποθηκεύσει όλες αυτές τις πληροφορίες? Μου φαίνεται ότι δεν πρόσεχες, νεαρέ Κλόμπους. Όταν για παράδειγμα το μάτι λάβει μια πληροφορία, αντιληφθεί κάποιον κίνδυνο, στέλνει ένα μήνυμα στον εγκέφαλο. Αυτός ανατρέχει στις ήδη αποθηκευμένες πληροφορίες του και αποφασίζει για τις απαραίτητες ενέργειες που πρέπει να κάνει. Τσιμπάνε. Αυτό πρέπει να το μεταδώσω. Μεταδώστε ότι πρέπει να προσέχει. Τα αγκάθια τσιμπάνε. Ενημερώστε αμέσως την παρεκεφαλίδα ότι υπάρχει κίνδυνος να χάσει την ισορροπία του. Δεν νομίζω ότι πρέπει να ανησυχούμε. Σίγουρα θα αντιδράσουν τα αντανακλαστικά του κατευθείαν από τη σπονδυλική του στήλη. Ας μην το διακινδυνεύσουμε όμως. Μεταδώσε το μήνυμα στην περιοχή που πρέπει. Εδώ θάλαμος ελέγχου παρεγκεφαλίδα. Κίνδυνος να χάσει την ισορροπία του. Αυτόματη ρύθμιση μέσω των αντανακλαστικών. Ενεργοποιήστε αυτόματα αντανακλαστικά. Ενημερώστε τον φλοιό για να λάβει έκτακτα μέτρα. Εδώ και τον έχω φλοιός, διατάξτε το αριστερό του πόδι να προχωρήσει γρήγορα μπροστά για να ξαναβρει την ισορροπία του. Δώσετε το στον υποθάλαμο να παραγγείλει στους αδένες αδρεναλίνης να βγάλουν αδρεναλίνη και προληπτικά τα χέρια να έρθουν προς τα εμπρός για να αποσβέσουν το στράταγμα αν πέσει. Ώστε ο εγκέφαλος ξέρει, ελέγχει και αποθηκεύει τα πάντα. Ξέρει κυρίως τα πράγματα που του λέμε εμείς ενσυνείδητα. Όσο για τα υπόλοιπα, αποθηκεύει περίπου το 1/100 από αυτά που αντιλαμβανόμαστε ασυνείδητα. Και αυτό γιατί όλες οι πληροφορίες φτάνουν σε αυτόν συγχρόνως. Θόρυβο, σχήμα, χρώμα, υφή, συναισθήματα, ιδέες. Αποθηκεύει λοιπόν τα πιο σημαντικά. Ναι, αυτό κάνει. Μα ποιο μέρος του εγκεφάλου δίνει τις οδηγίες, καθηγητά? Κάθε τμήμα του σώματος ελέγχεται από μια συγκεκριμένη περιοχή του εγκεφάλου και τα πιο ευαίσθητα μέρη του σώματος χρειάζεται μεγαλύτερη επιφάνεια, για παράδειγμα για το πρόσωπο και τα χέρια. Μα κύριε, ο εγκέφαλος δηλαδή έχει τον ολοκληρωτικό έλεγχο του ατόμου. Να, αυτό είναι λίγο πολύ σωστό, αλλά η επικοινωνία ανάμεσα στα διάφορα μέρη του εγκεφάλου δεν είναι πάντα τέλεια. Βλέπετε, το πιο πρωτόγονο τμήμα του προσπαθεί πάντα να υπερισχύσει. Θα τους δείξω. Θα τους κανονίσω εγώ. Αυτό το βήχα. Επιταχύνατε τους ρυθμούς. Αύξησε την πίεση του αίματος. Παρασκευάστε περισσότερα σάκχαρα. Ελάτε τώρα, ηρεμήστε. Μην εξαντληθείτε για κάτι τόσο ασήμαντο. Ξεφορτωθείτε τώρα όλα τα παραπανίσια σάκχαρα.
Γιατί δεν κοιτάει τη δουλειά του αυτός? Ας το κανονίσουμε. Έλα, πάμε. Ο εγκέφαλος περιέχει 100 δισεκατομμύρια κύτταρα και 10 δισεκατομμύρια συνάψεις. Είναι ικανός να έχει 1 εκατομμύριο αντιδράσεις το δευτερόλεπτο. Για να γράψουμε τον αριθμό των πιθανολογούμενων νευρικών συνάψεων με ρυθμό θέλουμε 10 εκατομμύρια χιλιόμετρα μηδενικών, δηλαδή 26 φορές την απόσταση γης σελήνης. Και εδώ τελείωσε η παρουσίαση του εγκεφάλου, του πιο εκπληκτικού οργάνου στο σύμπαν. La vie, la vie, la vie.